Σε μία παρτίδα σκάκι υπάρχουν δύο πιθανές εκβάσεις. Η νίκη ή η ισοπαλία, που στο σκάκι λέγεται και νούλα. Ας δούμε τώρα ποιες προϋποθέσεις μπορούν να οδηγήσουν στη μία έκβαση και ποιες στην άλλη. Υπάρχουν τρεις τρόποι να κερδίσουμε στο σκάκι. Πρώτον, το ρουά ματ. Αυτή η νικηφόρα κίνηση τερματίζει την παρτίδα. Δεύτερον, η εγκατάλειψη. Αν το επιθυμεί ένας παίχτης, μπορεί να σταματήσει. Τελειώνει το παιχνίδι και χάνει την παρτίδα. Και τρίτον, όταν υπάρχει χρονικό όριο, ο παίκτης που θα εξαντλήσει το χρόνο που του δόθηκε στην εκκίνηση της παρτίδας, χάνει ανεξαρτήτως θέσεων. Όταν δεν έχουν μείνει στη σκακέρα αρκετά κομμάτια για να γίνει ματ, το παιχνίδι λύγει ισόπαλο. Αυτές οι περιπτώσεις είναι οι εξής: βασιλιάς εναντίον βασιλιά, βασιλιάς και ίπος εναντίον βασιλιά, βασιλιάς και αξιωματικός εναντίον βασιλιά. Αν έχουμε έναν αξιωματικό ή έναν ίπο μόνο, δεν μπορούμε να κάνουμε ματ. Το οριακό σημείο είναι όταν ο μαύρος βασιλιάς βρίσκεται στη χειρότερη θέση, στη γωνία. Βλέπουμε ότι ο ίπος του δίνει ρουά και ο λευκός βασιλιάς ελέγχει 2 τετράγωνα διαφυγής. Όμως δεν αρκεί αυτό. Το ίδιο συμβαίνει και με τον αξιωματικό. Πάντα θα υπάρχει ένα ελεύθερο τετράγωνο διαφυγής. Προσοχή! Για να κάνουμε ματ σε γυμνό βασιλιά πρέπει να έχουμε τουλάχιστον τον βασιλιά και έναν πύργο ή τον βασιλιά και τη βασίλισσα. Στη σκακέρα βλέπουμε μια κλασική περίπτωση ματ με βασιλιά και πύργο εναντίον βασιλιά. Μπορούμε επίσης να δώσουμε αναγκαστικό ματ με 2 αξιωματικούς. Ή με έναν αξιωματικό και έναν ίπο. Τέλος, έχουμε την περίπτωση των 2 ίπων. Εδώ μπορεί να γίνει ματ μόνο εξαιτίας κακής κίνησης. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, αν ο μαύρος βασιλιάς πάει στη γωνία, θα δεχτεί ματ. Αν διαφύγει όμως, οι ίποι δεν μπορούν να κάνουν αναγκαστικό ματ. Σε αυτό το πίνακα μπορείτε να δείτε όλες τις πιθανές περιπτώσεις. Δεν είναι ανάγκη να προσπαθήσετε να τον αποστηθήσετε. Θα τα μάθετε σιγά σιγά και χωρίς να το καταλάβετε με την εξάσκηση. Αν επαναληφθεί μια κίνηση 3 φορές, ο παίκτης μπορεί να ζητήσει να λήξει το παιχνίδι ισόπαλο. Προσοχή όμως, οι 3 κινήσεις πρέπει να είναι ακριβώς ίδιες, συμπεριλαμβανομένων του ροκέ και της εχμαλώτησης εν διελεύση. Ας δούμε ένα παράδειγμα για να κατανοήσετε καλύτερα την ισοπαλία λόγω επανάληψης. Τα λευκά έχουν έναν πύργο λιγότερο και επιπλέον πρόκειται να δεχτούν ματ. Σώζονται όμως επειδή έχουν τη δυνατότητα να δώσουν ρουά στα τετράγωνα G5 και H5. Με αυτά τα ρουά, αναπόφευκτα θα γίνει τριπλή επανάληψη και η παρτίδα θα λήξει με ισοπαλία. Μία σπάνια περίπτωση στην οποία το παιχνίδι μπορεί να λήξει ισόπαλο είναι όταν έχουν γίνει 50 κινήσεις χωρίς να έχει εχμαλωτιστεί ή να έχει μετακινηθεί κάποιο πιόνι. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγεται η παράταση του φινάλε. Τέλος, ο κανονισμός επιτρέπει την ισοπαλία κατόπιν αμοιβαίας συμφωνίας των παιχτών, αν και αυτή η πρακτική δεν προάγει την άμυλα και σε πολλά τουρνουά απαγορεύεται. Να θυμάστε, ισοπαλία έχουμε στις εξής περιπτώσεις: πατ, έλλειψη υλικού, τριπλή επανάληψη, 50 κινήσεις και αμοιβαία συμφωνία.